Έλα, για πες. Λοιπόν, έχει εδώ σε λέω και από τη Δευτέρα, φίλε. Φορτωμένος, μιλάμε για φόρτωμα το Καγκού, έτσι. Να ανεβαίνει το Παπαγεωργίου, με Πέμπτη. Και τι να σε πω, αν είχα ακόμη 2 Καγκού να σέρνω από πίσω, και με χειρόφρενο, Χρήστο, ειλικρινά, είδα Χρήστο διαφορά. Δηλαδή με θύμισε το αυτοκίνητο. Παλιά δεν ήταν, πήγαινε το αμάξι έτσι παλιότερα. Δηλαδή παλιότερα. Κοίταξε, το αμάξι πήρα καινούριο. Έτσι. Θέλω με θύμισε όταν το πήρα καινούριο. Ναι, γιατί καθάρισε όλο το σύστημα μέσα γι' αυτό. Μπορεί. Μέχρι στιγμής τώρα να σε πω και ένα άλλο. Μέχρι στιγμής τώρα που μιλάμε π.χ. Δεν με το ξαναέκανε, τώρα μπορεί να το ξανακάνει γιατί ήταν με τα νερά. Δεν μπορεί να το έκανε αυτό που σε είπα δεν έπαιρνε μπρος. Το πρόβλημα που δεν μπορούσε να το βρει. Γιατί αυτό καμιά φορά μπορεί να τύχαινε 15-20 μέρες να μην με το κάνει και μετά το παρουσίαζε. Από εκείνη την ημέρα και μετά, μέχρι στιγμής το μιλάω έτσι, μπορεί σε μια εβδομάδα ή σήμερα μετά να με το παρουσιάσει. Δεν με έκανε τίποτα. Αλλά σαν τράβηγμα το αυτοκίνητο, από τη Δευτέρα ειδικά, δεν ξέρω σε λέω είναι ειλικρινά άλλο αμάξι. Ναι, κατάλαβα. Άλλο πράγμα. Είδα διαφορά, δηλαδή το απόγευμα διαφορά. Πώς πάει τα μάτια. Με Πέμπτη, μιλάμε για φόρτωμα, έτσι. Σου λέω ότι μπορεί να έχει βγει καθαρά. Να τα σβαρνούσα. Σε λέω, με θύμισε Χρήστο, όπως ήταν καινούργιο με Πέμπτη, πώς πω, να έχω και να σβαρνώ και να στέλνω αυτοκίνητα από πίσω μου. Και εσύ, το χάρηκα. Τι γίνεται ρε που δηλαδή, τι να σε πω, ένα πράγμα, ένας αέρας, νομίζω ότι μέσα είναι κάποιος από πίσω ρε παιδιά. Εγώ Χρήστο ειλικρινά από αυτό που είδα, δηλαδή που αισθάνθηκα τη Δευτέρα, δεν το πίστευα, συγγνώμη ειλικρινά.